Έχει σύρμα εδώ για να κατεβαίνει κι άλλο. Να κατεβαίνει στο μπροστινό σύρμα. Πάρε με. Εγώ είμαι ο Ξεκινάμε καταγραφή σκοπού, δρομολόγιο νούμερο 2. Η Mid Downhill Semi-Pro Driver. Ξεκινάμε την καταγραφή. Χρήστο, το μεσαίο βάλε μπρος Stage 2 επίπεδο και παίζεις τα μεσηλά τα πίσω. και είμαστε στον αέρα. 5 έχω πίσω. Κατεβάζουμε λίγο τη σέλα ακόμα. Τέσσερα τώρα. Κάτω δοκίμασε, είναι μαλακό. Κατέβασε 2 πισινά, 2. Πάμε. 2 και βάρα πετάγει να σε δω. Έτσι. Πήγαμε. Να έχουμε μια σχετική κοντινή απόσταση όλοι, έτσι, για να καταγράφω. Πηγαίνουμε γρήγορα μένα, αλλά μην ξεφεύγουμε πολύ ο ένας από τον άλλον, ναι. Κάνα 5-6 μέτρα διαφορά να έχουμε. Το υψόμετρο είναι 420 πόδια. Ξεκινάμε. Ο Χρήστος έχει φύγει μπροστά. Ακολουθάει ο άλλος Χρήστος. Ναι, μπαίνουνε με τις μπάντες τα παιδιά εδώ. Χρήστο, ποια ταχύτητα έχεις τώρα? Πάει πιο πάνω. Προτάσεις να έχεις κοντινή τέτοια με το Σάκη και με τον άλλον, για να σας καταγράφω και εγώ. Βλέπουμε το τοπίο. Τρομερή θέα. Διαφήμιση για τον τόπο. Ο Σάκης έχει ξεφύγει μπροστά, αλλά δεν τρέχει για τον 600. Αγωνιστικό πεδίο, μαχής. Ωραία καταγραφή. Από εδώ πάμε, ρε. Τι είναι από εκεί? Από εδώ πάμε, πού πάτε? Pit stop. Πάμε. Έλα. Πού είναι? Πού πήγε? Δανκυλάδες! Δεν διακόπτουμε το βίντεο. Έλα, φύγετε μπροστά να σας πατήσω μετά. Χριστό, αναβοσβήνει το κόκκινο φωτάκι, Ναι, αναβοσβήνει. Ωραία, από εκεί πάμε.
σχετικά κοντινή απόσταση, έτσι. Χρήστο τώρα θέλει techniques. Techniques by Χρήστο. Δύσκολη πρόσβαση στα τα σημεία. Αλλά δεν μασάμε. Χρήστο, με το που λέω δεν μασάμε σαν και φοβερό αυτό. Εγώ λέω παραλίγο να την πάω, Γιακώ. Να σου πω, για περίμενα μισό λεπτό. Μου φύγανε από πίσω κάτι πράγματα. Για κοίτα πίσω τι γίνεται. Πάω εκεί που έπεσες. Όχι, εδώ στην τσάντα. Εδώ άνοιξε αυτό. Μπορείς να το βάλεις να το κλείσεις κάπως. Πω μαλάκα, τι ωραία που την έφαγα. Παραλίγο να φάω ακόμα. Η κάμερα. Κάμερα ναι, Το φακό, εντάξει. ναι, όλα, τι. Όλα. Πρώτο μου πέσιμο. Φίλοι και φίλε, αθλητέ. Χρήστο, αυτά απαγορεύεται να ξέρεις. Πώς έπεσα το πλακό μου τώρα έτσι. Ντροπή. Ιχνηλάτη, Άρη, πετάλι. Βλέπουμε τα σημεία. Ο Χρήστος άψογος κρατάει γερά το τιμόνι. Δεν είναι σφιχτά τη ζώνη. Βγάζει πόδι σαν το Ρώση. Προσπάθησα να πιάσεις λίγο τους άλλους. Να σας έχω σε οπτικό πεδίο. Και όπως είπαμε, όχι πόδια κάτω. Στην προπόνηση. Τι είπαμε, τεχνή. Έχουμε μπροστά το σάκι τον Ιχνηλάτη. Βλέπουμε τα παιδιά μπροστά. Δεν μασάνε. Χρήστος Κόνα. It's on the race. Βλέπουμε τα άγρια περάσματα, τεχνικές δυσκολίες που αντιμετωπίζουμε. Το Σάκης μπροστά οδηγάει την κούρσα. Ποιος θα πίσω, εσύ Χριστό. Έφυγε στα μονοπάτι πρώτα στο Σάκης. Το Χρήστο λίγο έχουμε χάσει. Άσε μου, όλα κατέβαμε την επικίνδυνο. Του πάω πόδια κάτω. Ναι, αλλά δεν το σταμάτησα. Πλάκα πού είναι εκεί πάνω? Ή εδώ? Καπιατέ. Είδες
είδες φίλε, Σάκη, αυτή τη φορά στο μονοπάτι πήγαινες καλά. Χωρίς πόδια κάτω και τέτοια. Εντάξει, το έχω περάσει ρε φίλε τώρα και 5 φορές. Και φίλε